2 ασπιρίνες και φυσικά. Δεν πάει μπας. Έλα, να δώσει μερικό στο σάκι, έλα. Να μου. Πιάσε. Το νούμερο δεν είναι. The great number. Τι νούμερο ρε, δεν παίζει Το το παιδί. ψήφιο νούμερο. Όχι νούμερο. Δεν παίζεται σου λέω το παιδί. Για οι κόμενες κοιτάνε. Για οι κόμενες κοιτάνε καλά. Θανάση πάνε από εκεί. Θανάση, στα κομμενάκια ρε μαλάκα εκεί δεξιά. Θανάση, μιλάει στο τηλέφωνο. Έλα. Φοβερός! Γεια σου ρε Σάκη! Όλα αυτό είναι το καλύτερο πρόσωπο. Το πόδι. Έλα Μαρία, εμείς έτσι. Το θέλετε. Μπορούμε να το πούμε Σάκη. Έλα. Όλα είσαι εσύ. Μπράβο. Πολύ καλό, μπράβο. Το πόδι. Έτσι, ρε, μην το γυρνάς έτσι. Το πόδι. Έτσι, όχι έτσι. Όχι μιλάς. Πρόσεχε μη σπάς κανένα δάχτυλο, Θανάση. Γιατί σε πήρε πίσω. Θανάση, πρόσεχε. Είσαι πρόσεχε, Και εγώ τι θα κάνω, τι κόμμενα, τι πίσω με τα... Εσύ τίποτα τώρα, τίποτα. Ανέβα το πάνω. Θανάση, ανέβα το πάνω να σε πιάνει με το φως του ήλιου. Από εδώ θα σε παίρνει. Όχι. Πάρε από εδώ. Όχι, από εκεί είναι χάλια, από εδώ είναι ωραία. Τόχι. Θα κάνω και φινάλε. Το φινάλε είναι εκεί. Πάρε. Κάνε το φινάλε. Γαμάτο. Τον άρα κατάτε. Θεός. Τον έχει τον καλλιτέχνη μέσα του. Θεός, παιδί μου.